Γεια σας παιδιά, τι κάνετε λοιπόν? Είμαι εγώ ο μάστερ του Χέρι Γκάρντεν. Δεν σας είπα καν, όχι σας είπα. Τι αυτό? Παιδιά αυτός έχει ένα γκλάς. Μα, φίλε, πώς το πάρω κι εγώ αυτό το γκλάς? Πού να το πάρω? Άρα μπίζετε στο Halloween. Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα τα κλάς μου. Όλα unlocked. Τόσο από το Halloween είχε ένα κλάς, δεν το είδα. Εδώ πέρα έχω τον Fighter εννοείται. Δείτε εδώ πέρα τι κάνει. Έχω πάει level 2, level 3 είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και ο Sheriff είναι καλός, τον έχω πάει level full. Και ο Ninja. Ο Garden δεν μ' αρέσει, δεν μ' αρέσει για τους κήπους. Ο Mysterious κάπως καλός. Αυτός είναι αρκετά καλός, αλλά τον παράτησα. Δείτε εδώ, τον παράτησα. Ο Medic δεν τον ασχολήθηκα καν. Γιατί τώρα... απλά πρέπει να κάνω revive 5 άτομα, αυτό είναι εύκολο. Το κάνω μετά. Πέρα το νου, χάλια. Καλό. Αυτά είναι τα καλά. Πάμε να παίξουμε το fighter. Πάμε να παίξουμε το fighter, λοιπόν. Πώς θέλετε να κάνουμε survive? Εγώ πιστεύω 1000 εκατομμύριες ώρες. Και μέχρι να φύγουμε είναι. Προσπαθήσουμε να κάνουμε για τα quest. Εδώ πέρα τα τάξη είναι αρκετά που έχω. Συγγνώμη αδελφέ, sorry. Δεν μπορείς να μπεις. Τι είναι αυτό ρε? Φύγετε. Να μπήκαν και οι δύο μαζί στο άλλο. Πρέπει εδώ πέρα να βρούμε τα parts. Όχι, τι λέω ρε. Πρέπει να βρούμε τα parts για το van. Καταλάβατε. Και θα το βάλουμε. Να το. Αλλά. Του τα έκλεψαν παιδιά και είναι δίπλα και κλαίει. Είναι πολύ πλάκα, αλλά δεν γίνεται. Θα συλλεύουμε skip. Είμαι χοντρός. Τώρα που θα είμαι χοντρός. Τώρα παίζει όπως πριν ήμουν. Δεν υπάρχει. Ναι. Λοιπόν, έχει 30 βασποτιών το μεταγιόν στο level 2. Και αυτά. Ωραία. Και το πια καταλάβεις έτσι. Ωραία, φτάνω. Λοιπόν, και καλά έτσι. Θα έχει αυτά τα glows. Εδώ πέρα που βλέπετε. Βάρα έτσι. Θα το ξυλοθέσει. Κάπως έτσι λοιπόν. Πάμε να αγοράσουμε 4 carat seeds εδώ. Θα αγοράσουμε εδώ πέρα. Και για όσους λέτε πώς λέγεται το παιχνίδι, θα σας το δείξω στο τέλος. Αν θέλετε πάτε στο τέλος του βίντεο και δείτε. Εγώ τώρα πρέπει να το κάνω τραβήξω όμως, Φύγε! Ξύλο. Να το πω. Ελάτε, φυτρώνατε, θα μου στάζει να το φάει. Ωραία. Έλα από εδώ. Από εδώ φύγε. Ενέργειες θα πάρεις. Δεν έχει κάτι. Το πάρουμε εδώ. Και εσύ κάνω. Αλλά όχι, έκανε βλακία ρε. Έπρεπε να κορέσω το άλλο. Και δεν πειράζει. Δεν μας το τρώει. Το έφαγε τώρα. Θα τα δούμε μετά. Θα βρούμε τώρα. Περιμένουμε τώρα να μας δείξει που είναι. Πίτσα. Πιτσερία. Okay. Το θέλουμε αυτό, είναι σαν 99. Αν σου αρέσει 99, αλλά λίγο διαφορετικό με πιο καλά κλάσ. Και δεν θέλει να πέσει πάρα πολύ, απλά κάνει spin. Παίξε αυτό. Εδώ πέρα δεν είμαι χαζός. Απλά γράφω damage, γιατί το μεταγιόρ μου έχει κάνει heal. Οπότε γράφω damage και μου λέει να πάρω 1500 heal και είναι δύσκολο. Και να σκοτώσω 350 πράγματα εδώ πέρα αυτά. Sorry. Σκυλάρουμε τώρα εμείς.
άνοιξε. Skip. Πάμε παιδιά να το βρούμε. Τα φιλ. Και... Μας τα έκλεψε. Δεν θυμάμαι να ήταν τόσο. Έλα εδώ 2-2. Όχι ένα. Όχι. Τρόμαξε τώρα. Αυτό παιδιά είναι για να τρομάξει. Για να μην έχετε ποτέ το πουλί μας το τρώει. Γιατί δεν έχει φάει. Είναι μόνο του. Έτσι γύρω από εδώ. Θα φέρει έτσι όλα μαζί. Τέλει. Κοιτάξτε αυτό. Αυτό πρέπει να ρωτήσουμε παιδιά που είναι... Πήγε στο Λούκα λοιπόν. Πού είναι ναι. Πώς εκεί έδειξε. Νομίζω ναι. Ωραία. Πάμε παιδιά εδώ πέρα τους σκοτώσουμε τώρα. Κάτσε εδώ. Α! Εδώ ρε ρομποκ. Σόφα. Ω, το διέλυσα. Αυτό γιατί έχει μείνει. Δεν ξέρω. Εγώ όταν έπαιζα δεν γινόταν αυτά. Εγώ δύο πέρα από το σακί. Αυτό νομίζω το ένα είναι. Όχι, κάτω. Αυτόματο είναι, παιδιά. Περιμένει λίγο. Και... Ωραία, πάμε. Πρέπει να πάμε τώρα στους επιστήμονες τρελούς. Πριν πάμε. Λοιπόν, παιδιά, εδώ πέρα έχει κάποια chest σε όλο το map και πρέπει να τα ανοίξει. Αυτά είναι arbor, γιατί έχει εδώ μια σπίδα. Κοιτάξτε. Λοιπόν, θα βγάλω golden arbor. Πάμε. Οκ. Είναι λίγο πιο χάλιο από τον golden. Κοιτάξτε εδώ πέρα μπότες. Πέρα αυτό. Πετρότα. Το βάζουμε εδώ πέρα. Μπορεί να κρόω Garden με 99, κάτι τέτοιο. Θα βάλω το στο τσέρι. Έτσι αυτή τρως τώρα μεγάλα. Να δω κάτι. Οκ. Δεν θέλω. Έτσι. Βάλε. Λάτε. Έτσι βάλε τα γύρω. Να το. Και αυτό ρε πολύ μικρό είναι. Πόσο. 26 το είναι. Το κανονικό, γιατί αυτό ελπίζω να μην τα κάνει. Ελπίζω καλά το είδα. Εδώ πέρα τρακτέρ, μακριά το οδηγούσαμε. Πρέπει να βάλουν κάποιο άλλο κλάδι, γιατί τα έχω όλα και βαριέμαι. Λάτε εδώ. Λάτε. Πεθάνουμε. Θέλετε να πεθάνω, όχι. Δεν πεθαίνω. Εγώ προ. Σοβα. Τουλάχιστον θα πάρω πολύ χείλη από το μεταγείο για να ξεκλειδώσω. Α, είμαι one hit. Okay. Μισό. Παιδιά, πανεύκολα να πήραμε τη μηχανή, δείτε εδώ. Ορίστε. Τίποτα δεν έγινε πριν.
τι ούτε δεν έγινε πριν. Ζόμπι. Δεν με ακουμπάς. Εγώ σου κουμπάω. Αυτό είναι μεγάλο ζόμπι. Και καλά είναι. Το παιδιά το κρατήσουμε. Βάλτε εδώ. Λαστί. Τα παιδιά πρέπει να πάμε έτσι φάρμα. Πρέπει να πάμε στη φάρμα 50. Περιμένει. Τώρα η Venturi. Πάμε. Πήρουμε την την εδώ πέρα. Κάτω. Και στο δάσος. Το Jack. Να το. Το ξέχασα. Αντέχω ρε. Μπόξε. Το κεφάλι σου. Πάρτε. Ωραία με πέτυχε. Το κεφάλι σου έτσι. Ανέβηκα. Βάρτο. Το κεφάλι σου έτσι. Βάρτα. Βάρτα. Ωραία. Και είναι τελευταίος. Δύο βασικά. Σαξιάν. Το παίρνουμε αυτό το κλειδί. Λοιπόν, θα πετάξει τα πάντα αυτό το chest. Να μας πέταξε αυτό που χρειαζόμαστε. Λίγα τίξελα δεν τα θέλω. Τι είπα. Ό,τι λένε μπρο. Λοιπόν. Δεν το θέλω αυτό. Ωραία. Κοιτάξτε πως είναι εδώ. Λοιπόν, το μαλλί μου λίγο φεύγει, λέγεται, δεν πειράζει. Είμαι λίγο περίεργο. Και αυτό. Και τώρα, εκεί πέρα είναι το σπίτι. Εδώ πέρα έχει κάτι πότιον. Κάνα χείλ θα το ήθελα. Η σπίτι. Σπίτι και 2 χείλ. Οκ. Ό,τι είπα. Το σηκώνει είναι πάρα πολύ καλή. Σου κάνει και speed και heal και damage. Damage εγώ το έχω. Κατάφυγε. Ωραία είσαι φίλοι και αυτό. Είναι στο τέλος το map, το ξέρω. Είναι δύσκολο. Και πρέπει να πάμε τη φάρμα 100. Περιμένετε παιδιά να την πάμε. Τη βγήκαμε παιδιά 100. Τώρα πάμε. Αυτό εδώ πέρα. Ένα λεπτά. Τώρα καλά μπρο, εγώ έκανε time stop, περίμενε. Πέρα πρέπει. Ω. Και αυτό μεγάλο είναι μεγάλο. Δεν βλέπω. Αν κάνεις θες πέσω μου, δεν βλέπεις. Ελάτε να τα πάρετε. Έλα. Εγώ ξέρω μπόξε. Μπόξε. Αντί. Έλα εδώ. Πάρ' το. Το διέλυσα. Και το σπιτιά που πελαγός πως έδωσε αυτό εδώ πέρα. Λοιπόν. Με αυτό. Δεν κάνει τίποτα. Ο πελαγός μας κορόιδεψε. Θέλω να ετοιμάσω. Ο πελαγός παιδιά μας κορόιδεψε. Revive. Μπράβο ρε πελάγε. Ελάτε εδώ. Πάει σου ναι. Παίζω box ρε. Για φορά πέσεις νεκρός.
νεκρός. Το οποίο το χτίζουμε. Άντε. Ρε, χτίστηκε. Σακ. Και ένα armor chest. Οκ, για να δούμε τι θα έχει. Όχι, έχω καλύτερες πότες. Κοιτάξτε. Μου λέτε έχω καλύτερες πότες. Ενώ το pumpkin, ενώ η κολοκύθα, είναι πιο κακό. Η κολοκύθα είναι το πιο χειρότερο, ρε. Γιατί είναι κολοκύθα. Δεν έχει πολύ βάρος. Δεν έχει εμένα. Ειδικά ένα σπιέρ. Μπορούμε να φύγουμε από εδώ. Ναι, αλλά δεν τελείωσε το βίντεο εδώ. Σελ. Θα φύγουμε, είναι νύχτα. Λοιπόν, βάλε αυτό μου μέσα. Ζόμπι φύγει. Φεύγουμε. Φύγαμε. Μπήκαμε στο αμάξι, τα κλειδιά. Και παιδιά, κοιτάξτε τι θα γίνει εδώ πέρα. Παίρνει μπρος. Δεν παίρνει. Γύρε, κερδίσαμε. Το πιο μεγάλο glitch του κόσμου. Το πιο μεγάλο glitch. Οκ. Εγώ παιδιά. Τι βλέπω, ρε. Θα σκοτώσετε. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα αφού έχω τελοσπίδι. Είναι bro free. Αυτός έχει κολλήσει. Λάβε ρε. Εκεί λοιπόν πάμε να φύγουμε. Go to lobby. Οκ, πες ότι φύγαμε τώρα. Και εδώ πέρα τα θέλουμε αυτά. Και έφυγαμε. Γρέβεσαι. Πλay. Αλλά δεν είμαστε play. Λοιπόν. Πέρα το δωράκι. Τα έχω πάρει. Δεν το έχω πάρει. Εδώ τι κάνουμε. Κάναμε κάποιο quest. Δεν κάναμε τίποτα. Κάναμε τίποτα. Εδώ πέρα. Κατά τίποτα δεν κάνουμε και εδώ πέρα. Αλλά ακόμα πάρα πολύ. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας... Περίμενε, έχω ιδέα. Αυτό το βίντεο για σήμερα, αν σας άρεσε, ένα like, μια εγγραφή και μια μέρα θα πω εκεί πέρα. Θα λέμε.